Reading Marathon! Το Reading Marathon γράφει μια μικρή ιστορία στο Σταύρος Νιάρχο. Παρατηρώ μια καινούργια έντονη αγάπη μεταξύ των readers και των βιβλίων. Εγώ πέρασα γενικά πολύ ωραία. Θέλω να το ξαναζήσω και να ξανασυμμετάσχω. Είναι μια ξέχαστη εμπειρία για μένα αυτό. Δεν μαθαίνουμε απλώς αγγλικά στα παιδιά μας. Τους δίνουμε μοναδικές εκπαιδευτικές εμπειρίες. Ήταν μια ωραία και ξεχωριστή εμπειρία. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία, θα το ξανά έκανα και εγώ και μου άρεσε η συνεργασία με τα υπόλοιπα παιδιά. Απαντήσαμε στις ερωτήσεις, τα απαντήσαμε όλα σωστά, θέλω να ελπίζω. Ήταν μια ξέχαστη εμπειρία και κάναμε πολλές κατασκευές. Ήταν συναρπαστικά. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Θα ήθελα να ξανασυμμετάσχω. Θεωρώ ότι θα έχουν να το θυμούνται για μια ζωή, θα έχουν να διηγούνται αυτή τη φανταστική εμπειρία. Το Reading Marathon, όταν το εγώ γίνεται εμείς, η εκπαίδευση γίνεται παιδεία και η γνώση χαρά.